Λοιπόν, επανερχόμαστε στην κυρία Έμιλη Διαμποντοπούλου. Φτιάξαμε το μικρόφωνο, πάρα πολύ ωραία. Οπότε, από την αρχή θα μας εξηγήσετε. Λοιπόν. Εμείς είμαστε η Rayman Reason. Είμαστε μια εταιρεία γλωσσικών υπηρεσιών, που σημαίνει μετάφραση, διερμηνία, υποτιτλισμός και όλα τα σχετικά. Τα τελευταία χρόνια, και είμαστε τις πρώτες εταιρείες στην Ελλάδα, στο χώρο μας που ασχολούμαστε με αυτό, κάνουμε πολλή δουλειά στην τεχνητή νοημοσύνη, στο κομμάτι μας. Προφανώς, μας επηρεάζει όλους πάρα πολύ. Ειδικά εμείς, οι μεταφραστές, κάπως τροφοδοτήσαμε και από τα πρώτα γλωσσικά μοντέλα. Έχει γίνει πολλή δουλειά εκεί, οπότε τώρα κάνουμε ένα τρίμερο να κουβεντιάσουμε θέματα πάνω σε αυτό. Κάποια είναι πιο γενικού ενδιαφέροντος, κάποια είναι πολύ εξειδικευμένα και κάπως οι τελευταίες τάσεις στο τι γίνεται. Μάλιστα. Λοιπόν, διοργανώνεται αυτό το τρίμερο για τη μετάφραση της γλωσσικές τεχνολογίες. Θέλετε να μας μιλήσετε λίγο για τις γλωσσικές τεχνολογίες. Τη μετάφραση τώρα τι καταλαβαίνουμε, αλλά οι γλωσσικές τεχνολογίες τι αφορούν? Τον παλιό καιρό έπαιρνες ένα έγγραφο σε ένα αρχείο Word ή σε ένα έντυπο και το μετέφραζες και επέστρεψες ένα Word, ας πούμε. Με τα χρόνια, τα τελευταία χοντρικά 20 χρόνια, αυτό έχει αλλάξει πάρα πολύ. Δεν γίνεται πλέον η μετάφραση έτσι, γίνεται μέσω διαφόρων τεχνολογικών συστημάτων. Αυτό δένει πάρα πολύ και με αυτό που λέγεται το localization workflow, δηλαδή είναι μεγάλες εταιρείες που μπορεί να έχουν άτομα σε πολλά μέρη του πλανήτη και να θέλουν άμεσα να έχουν ιστοσελίδες, να έχουν το υλικό τους μεταφρασμένο ταυτόχρονα ή για ειδήσεις, ας πούμε. Ναι. Όλα αυτά χρειάζονται τεχνολογική υποστήριξη από πίσω, χρειάζονται κάποια συστήματα. Τώρα, μέσα σε αυτό είναι ένα τεράστιο κομμάτι. Το καθένα λειτουργεί λίγο διαφορετικά, αλλά η φιλοσοφία όλων είναι ότι έχεις διαχείριση ορολογίας, ώστε να υπάρχει μια κοινή φωνή στο brand, έχεις κάποια εργαλεία για τον έλεγχο ποιότητας, διάφορα τέτοια τεχνικά πράγματα. Περνώντας τα χρόνια και με την έλευση της τεχνητής νοημοσύνης, αυτά έγιναν και πιο σύνθετα και κυρίως η διαφορά είναι ότι, ας πούμε, το 2001 ο παγκόσμιος τζίρος των μεταφραστικών υπηρεσιών ήταν γύρω στα 2,6 δισεκατομμύρια δολάρια. Μάλιστα. Τώρα, αν δεν κάνω λάθος, φέτος είναι στα 28 δισεκατομμύρια δολάρια και σε 10 χρόνια αναμένεται να φτάσει γύρω στα 42 δισεκατομμύρια. Είναι μια τεράστια έκρηξη της αγοράς. Οπότε, για όλους αυτούς τους λόγους, πρέπει κάπως να έχεις πάρα πολύ γερό σύστημα υποστήριξης, ώστε να μπορείς να ανταπεξέλθεις. Για να μπορείς να ανταπεξέλθεις. Ναι. Η εκδήλωση που γίνεται είναι ελεύθερη είσοδος, να το πούμε. Είναι ελεύθερη είσοδος στην εκδήλωση της Παρασκευής. Είναι ανοιχτή για όλους και πολύ θα χαρούμε να σας δούμε. Το Σαββατοκύριακο μετά υπάρχει ένα σεμινάριο, το οποίο είναι πιο εξειδικευμένο, κυρίως για μεταφραστές και άτομα από το χώρο της πληροφορικής. Ωραία. Άρα, λοιπόν, την Παρασκευή που είναι και ελεύθερη είσοδος, μπορεί και ο απλός πολίτης ή κάποιος που ενδιαφέρεται για τα συστήματα, όλα αυτά, ή κάποιος που έχει μια επιχείρηση, για παράδειγμα. Ναι. Έτσι, για να εξειδικεύσουμε και λίγο, αυτό αφορά και τις επιχειρήσεις. Βέβαια αφορά τις επιχειρήσεις, ειδικά αν θέλουν να έχουν εξωστρέφεια και θέλουν να μεταφράσουν πράγματα, θέλουν να μεταφράσουν τα προϊόντα τους, την ιστοσελίδα τους, οτιδήποτε. Όλο αυτό πλέον γίνεται μέσω τέτοιων συστημάτων μετάφρασης, οπότε ναι. Και βοηθάει πάρα πολύ στην εξαγωγική δραστηριότητα. Έχεις ένα πολύ πιο εύκολο workflow, μια ροή εργασιών, του πώς να γίνει κάτι, να βγει άμεσα, να βγει σωστά κτλ. Μάλιστα. Και νομίζω ότι είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα μίξη κόσμου, γιατί εμένα στόχος μου με το Language Tech Patras ήταν βασικά να καλύψω να αποτελέσει μια γέφυρα ανάμεσα στον κόσμο της μετάφρασης και των γλωσσικών υπηρεσιών, που πολλές φορές θεωρείται ότι προέρχεται από ένα πιο φιλολογικό background, και με τον κόσμο της πληροφορικής και της τεχνολογίας, γιατί πλέον υπάρχει μια πολύ μεγάλη σύγκληση ανάμεσα στα δύο και υπάρχει ένα χάσμα. Δεν γεφυρώνεται πάντα να κουμπώσει ο ένας να βρει τον άλλον για να δημιουργήσουν ωραίες λύσεις μαζί. Μάλιστα. Άρα ήρθατε να παντρέψετε. Ναι. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ. Εγώ ευχαριστώ. Έτσι, θα έχουμε την ευκαιρία να τα πούμε και το επόμενο διάστημα. Είναι πολλά αυτά τα οποία κάνετε. Ναι, είναι Σας πολλά. ευχαριστώ. Είναι πολλά. Σας ευχαριστώ. Λοιπόν, πάμε, κυρίες και κύριοι, στο...